Πάμε. Γεια στο μας και η κατηγορία Up and Throw Down 26-2. Αμέ. Δέκα. 5. Πάμε. Έλα, δώσε μια καλή πάνω. Μπράβο ρε Τόμας, μπράβο. 86. Κουσάρα μπάρα. 20. Και μετράμε. 1, 1, 2, 10, 2, 10, 10, 10. 10. Και από την άλλη μεριά. Και απ' την άλλη τα ίδια. Αν θέλετε βάλτε και τίποτα παραπάνω, δεν πειράζει. Πόσο έχουμε ακόμα? Τώρα πήγε στο λεπτό, Θωμά. Πρέπει να τα βάλω θερμίδες, Και εδώ, για να μελενείς, κοίτα μου. Α, δείξε μου. Αυτό Μενού. και αυτό πάνω, just the row. Οκ. Οπότε με το που τελειώσει πετάω μενού και πάνω. Ναι, Okay. πάτα το. Εδώ. Και εδώ. Οκ. Καλά που μου το έπαιξε. Θες να τα πλησιάζουμε. Ναι. Θα σου μετρήσω εγώ, ας πούμε, όταν πάει στο 40 και 50, 19, να ξεκινήσεις, Α, δείξει και αυτή 5-5 και μπάρα 20. Σωστά. Πεντάκυλη. Την μπάρα δεν έριξα από εκεί, δεν έριξε. Ναι. Μπήρα. Να σου μετράω τις παραλήψεις και όλες. Ναι, όλες. 21. 18, 15, 19. Στις γράψω. Αγιάρασε. Πόσο χρόνο έχουμε? 2,5 λεπτά. Μας ακούει στο YouTube, πώς ξέρεις. Ναι. Λούτσο πολλές. Πάμε ρε. 21, πώς είπαμε? 21, 18, ναι. Είδα. Πού το, τι κάτα. Athens Row Down, στο... Πού. στο Instagram. Α, πάμε ρε, 2 λεπτά. Κάτσε και πάλι. Εντάξει, προλάβω. 21, 18, 15. Ακατάλληλη. 5. 12, 9. Ακατάλληλη. Ακατάλληλη. Αλήθεια. Ναι. Πόσο έχουμε? 3,5. Μην μέτρας αντίστοιχα και τέτοια κανονικές φάνες. Ναι. 1, 2, 3, 4. Ναι. Πάμε, δώσε. Ναι. Πόσο θες περίπου να βγαίνει, πόσο θες περίπου να... Τι γίνεται, δεν έχετε. Οπότε τελειώνεις εκεί τη σκάλη, το μηδενίζω και έχω μετά μπροστά ή θες να κάνεις διάλειμμα. Πώς να το μηδενίζω κατευθείαν ή να κάνεις διάλειμμα. Όχι, το μηδενίζεις και τραβάς εμένα, μωρέ, δεν υπάρχει. Έλα εδώ, κάτσε έτσι εδώ. Εντάξει. Και μετά έλα μπροστά μου. Εντάξει, 4 λεπτά. Πάμε. Οπα, αυτό να το κάνω row, το μηδενίσω. Όχι, θα ξεκινήσει. Ξεκινάει. Θέλω να νοιάζεις, εσύ μας είσαι εδώ πέρα να τρώω το τέτοιο, έτσι. Ναι. Και εγώ λίγο από πίσω. Ναι. Ξέρω εγώ ότι... 30, λοιπόν. 10 αλλά δεύτερα πούνται.
Στα 10 πάμε. Μάσου. Στα 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε, σκίστους! Πάμε. Πάμε, ωραίος, έλα. Άλλες 11 θερμιδούλες, πάμε. Τι ψυχή έχουνε. Πάμε, έλα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 6:47. Let's go. Μπλούζα, φύγαμε. Πάμε, 18. Πάμε, άλλες 10. Πάμε. Καλά είσαι. Έλα, άλλες 2, πάμε. Πάμε, 18. Πάμε, φίλε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Πάμε για 15. Πάμε για 15, φίλε, πάμε. 8:52, πάμε. Μπλούζα και φύγε, σαν το σύμφωνα. 15 θερμίδες. Πάμε, έλα, πάμε, εκεί. Πάμε, ωραίος.
Πάμε 15, ωραίος. Πάμε φίλε, στα 10 λεπτά είσαι. Πάμε, 15. Λίγο έμεινε, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε. Πάμε φίλε. Έλα. 10:44. Δώσε, πάρε μια ανάσα και δώσε. Πάμε για 12. Έλα πάμε πάνω τα 1000, πάμε. Λίγο έμεινε. Έλα τράβα 2 καλές κουφιές, να τελειώσουμε. Έφυγες. Έλα είσαι στα 11:45. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1, μπες. 8, 9, 10, 11, πάμε. 12, έλα. 12-20, πάμε, το έχεις. 9 θερμιδούλες, τι ψυχή έχουνε. Πάμε, έλα, πάμε. Πάμε. Το έχεις εύκολα, πάμε. Έλα. 7, 8. Πάμε, έλα. 13. 9 επαναληψίες και τέλος. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τέλος, μπράβο. Έρχομαι. Εδώ. Φίλε, πάτα μου λίγο τα πόδια. Πού? Ποιο κάτω δεν μου. Εδώ. Μην πάτεις κανένα κάτω. Όχι. Πόσο? 13-38. Ευχαριστώ. Ένα κουτί. Ένα κουτί. Τι κουτί? Κουτί να βάλω τα πόδια. Κοίταξε να μην το δούμε, σε παρακαλώ. Κοίταξε να μην. Σήκωσε να μην.
Θάνο. Αλήθεια. Να σου πω να πάτε πέρα στο recording, έχω πατήσει stop, να πάτε στο recording.